Γεια σας, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε κάποια πλάνα από την περσινή χρονιά, αλλά την αντίστοιχη εποχή με αυτήν. Είναι αρχές Ιουλίου, οι συνθήκες της θάλασσας έχουν αρχίσει να γίνονται έτσι, σαφώς καλοκαιρινές και αυτό επηρεάζει τα ψάρια. Και θα συζητήσουμε λίγο πάνω σε αυτό, πώς μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε αυτό, τι συνθήκες είναι αυτές οι οποίες επηρεάζουν περισσότερο τα ψάρια και πώς μπορούμε να διαμορφώσουμε μια στρατηγική γύρω από το υποβρύχιο κυνήγι. Το βίντεο αυτό το γράφουμε αμέσως μετά από το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα που έγινε φέτος στη Σύρο, ένα πρωτάθλημα το οποίο για όσους γνωρίζουν την πορεία μου είναι πολύ συμβολικό για μένα και αν σας ενδιαφέρει να πούμε κάποια πράγματα περισσότερο για αυτά, στείλτε μου ένα μήνυμα εδώ σε αυτό το βίντεο ή κάποιο προσωπικό μήνυμα και αν είναι αρκετά τα request θα συζητήσουμε κάποια στιγμή και γι' αυτό. Πάμε όμως να δούμε τα βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε μια ωραία σφυρίδα περίπου 8 κιλά, το οποίο ψάρι βρίσκεται σε μια περιοχή η οποία γύρω γύρω έχει άμμο και στο κέντρο έχει έτσι ένα λίγο πιο ψηλό τόπο, πέτρινο, έναν όγκο ο οποίος περιγράφεται ουσιαστικά γύρω γύρω από άμμο και οι συνθήκες που επικρατούν είναι οι εξής. Υπάρχει θερμοκλινές, το οποίο βρίσκεται ακριβώς και ακουμπάει επάνω στο έδαφος της άμμου, που σημαίνει ότι το ψηλότερο κομμάτι του βράχου είναι λίγο πιο ψηλά από αυτό. Είναι δηλαδή περίπου 2 μέτρα μέσα στο ζεστό νερό. Εκεί κατεβαίνοντας υπάρχει μια σφυρίδα την οποία βλέπω ότι φεύγει προς την άμμο, δηλαδή τρομάζει από την παρουσία μου και αρχίζει να φεύγει από το κομμάτι αυτό. Και διαλέγω ένα πόστο που μου δίνει οπτικό πεδίο προς το ανοιχτό νερό και περιμένω εκεί και μετά από λίγο, όπως είναι λογικό, η σφυρίδα εμφανίζεται, έχει επιστρέψει και εμφανίζεται και έρχεται μπροστά μου. Είναι λίγο μακριά, οπότε αναγκάζομαι να κινηθώ προς αυτήν και τελευταία στιγμή, επειδή και με το όπλο δεν είχα πολύ καλή σχέση σε αυτό το χρονικό σημείο, διστάζω να τραβήξω τη σκανδάλη και αυτό αντιλαμβάνεται αυτό το δισταγμό και τρομάζει και φεύγει. Δεν κόβω τη βουτιά επειδή είμαι καλά, έχω περιθώριο άπνοιας, οπότε αποφασίζω να κάτσω λίγο ακόμη και γυρίζω αριστερόστροφα να δω τι άλλο θα μπορούσε να συμβεί. Βλέπω πάλι άλλη μια σφυρίδα η οποία υπάρχει η πιθανότητα να ήταν και η ίδια, αλλά ούτε αυτή καταφέρνω να του φεκίσω. Αφού τέλος πάντων δεν κατάφερα να πιάσω ούτε το δεύτερο ψάρι, αποφασίζω ξανά να κάτσω λίγο ακόμα και κοιτάζοντας γύρω γύρω συνειδητοποιώ ότι σχεδόν 180 μοίρες πίσω μου έχει εμφανιστεί μία άλλη σφυρίδα η οποία έχει έρθει από την άμμο και έχει πλησιάσει. Σιγά σιγά στρίβω το όπλο και καταφέρνω επιτέλους να την πιάσω.
Το εντυπωσιακό σε αυτό το σημείο δεν είναι ότι είχε 3 σφυρίδες. Το εντυπωσιακό είναι ότι τα ψάρια της ευρύτερης περιοχής χρησιμοποίησαν αυτό το μικρό κομμάτι τόπο, ας πούμε, ακριβώς για τον λόγο επειδή ήταν πάνω από το κρύο νερό, ήταν δηλαδή μέσα στο ζεστό νερό, το χρησιμοποίησαν ως σημείο αναφοράς και για να κινηθούν εκεί γύρω-γύρω. Δεν ήταν δηλαδή ότι έκανα εγώ κάτι ιδιαίτερο και ήρθανε τα ψάρια, ούτε ότι ο τόπος αυτός ήταν φοβερός και τρομερός. Ήτανε όλα μαζί, ήταν η ικανότητα του κυνηγού, οι συνθήκες που ταιριάξανε και το κομμάτι που φιλοξένησε, ας πούμε, εκείνη τη στιγμή αυτά τα ψάρια. Πάμε όμως να δούμε το βίντεο. Στο επόμενο πλάνο θα δούμε έναν σικιό, ο οποίος μπορεί κάποιοι να το χαρακτηρίζουν ως, εντάξει, όχι και τόσο καλό θύραμα, αλλά για μένα το καλό ή το κακό θύραμα έχει να κάνει με το αν σου αρέσει γευστικά να τρως αυτό το ψάρι, οπότε για μένα είναι μια επιλογή από τις πρώτες, μαζί με τη στήρα και το λαβράκι. Οπότε όταν βρεθώ σε μια κατάσταση όπου βλέπω έτσι ένα θύραμα καλού μεγέθους, δεν το αφήνω να πάει, πώς θα το πω, δεν το αφήνω να φύγει. Οπότε σε αυτή τη βουτιά έχω κατέβει σε ένα γνωστό κομμάτι που έχει ένα μονόπετρο που έχει 2 εισόδους και μπαίνουν ροφή μέσα, συνήθως έχει 2 ή 3 ψάρια. Η επιλογή μου όμως είναι να προσπαθήσω να πιάσω κάποιο ψάρι απ' έξω. Στην προκειμένη περίπτωση θα δείτε ότι ένα ψάρι μπαίνει από την μία είσοδο, κάνω ένα μικρό καρτέρι, δεν μου δίνει καλή βολή, οπότε αποφασίζω να μην το χτυπήσω, και το άλλο είχε περάσει έτσι κι αλλιώς από πίσω, ήταν εκτός βεληνικούς, δεν θα μπορούσα να έχω κάνει κάτι γι' αυτό. Όπως και να έχει, στο ίδιο μονόπετρο φιλοξενούνται και ένα κοπάδι σικιών, εκ των οποίων κάποιοι είναι
πολύ ωραίοι, πολύ μεγάλοι, οπότε αφού δεν ευόδωσε ας πούμε η τεχνική που είχα επιλέξει να κάνω για κάποιο ροφό, το επόμενο ας πούμε θύραμα στη σειρά ήταν ένας σικιός, όπου θα δείτε ένα πολύ ωραίο μεγάλο ψάρι που το φεκάω απ' έξω και το φέρνω μαζί μου στην επιφάνεια. Μετά τα περσινά βίντεο που αναλύσαμε, πάμε να δούμε και ένα φετινό από ένα ψάρι που πιάστηκε το Μάιο σε ένα από αυτά τα ταξίδια που έκανα στο εξωτερικό. Όπως και την προηγούμενη φορά, αν θυμάστε το προηγούμενο βίντεο, γενικότερα αυτό, ένα από τα πράγματα που κάνω σε αυτά τα ταξίδια είναι να δοκιμάζω τις τεχνικές που χρησιμοποιούμε εδώ στη Μεσόγειο. Οπότε η ιστορία πίσω από αυτό το ψάρι, που είναι ιδιαίτερα εντυπωσιακό, πρόκειται για ένα Black Cumbera Snapper, το οποίο είναι γύρω στα 24 κιλά και πιάστηκε στο εκπληκτικό βάθος των 4 μέτρων περίπου. Η ιστορία είναι η εξής, ότι τα ψάρια που πιάναμε εκεί τα δίναμε στο χωριό, στους χωριανούς ας πούμε, για να τα φάνε, γιατί στην περιοχή τους είναι και δικαιωματικά τους ανήκουν. Αλλά πάντα πιάναμε και κάτι το οποίο θέλαμε να φάμε εμείς οι ίδιοι, που οι συμμετέχοντες ας πούμε σε αυτό το ταξίδι. Και ένα από τα ψάρια που μας αρέσανε γευστικά να τρώμε είναι ένα ψάρι το οποίο λέγεται Blue Trevally. Αυτό έχει την ιδιότητα του αρέσει δηλαδή να κινείται κοντά στην ακτή, κάτω από τους αφρούς που κάνει το ωκεάνιο κύμα. Στην προκειμένη περίπτωση, έχοντας πιάσει προηγουμένως ένα άλλο ψάρι το οποίο μου χτύπησε, κατά λάθος ας πούμε, χτύπησα τη βέργα στο βράχο και στράβωσε λίγο η μύτη μου, όχι δική μου, η μύτη της βέργας, και θα καταλάβετε γιατί αναφέρομαι σε αυτό. Αποφασίζω να κάνω κάποιο ρηχό καρτέρι ας πούμε, γιατί έτσι κι αλλιώς αυτά τα Blue Trevally στη συγκεκριμένη περιοχή δεν ήταν και πολύ μεγάλα, οπότε θεώρησα ότι θα είναι υπέρ αρκετό ας πούμε το στήσιμο που είχα αυτό με το όπλο που είχα κτλ. Έτσι και βρέθηκα ας πούμε κάτω από τον αφρό, κάτω από εκεί που σκάει ας πούμε το κύμα, και ενώ περίμενα για τα Blue Trevally που σας είπα, περνάει ένα φοβερά εντυπωσιακό ψάρι, αυτό που θα δείτε και στο βίντεο, το οποίο του κάνω μία βολή και η βέργα πολύ απλά δεν περνάει. Του έσπασε τη σπονδυλική στήλη και όπως θα δείτε μετά το πρώτο τράβηγμα του σκοινιού, το ψάρι ξεκαμακώνεται και αρχίζει να κολυμπάει, ή τουλάχιστον αρχίζει να προσπαθεί να κολυμπήσει, για να είμαι ακριβής. Σε αυτό το σημείο το ψάρι κινείται, η βέργα έχει πέσει κάτω, έχει σκαλώσει, προσπαθώ
μαζέψω, το ψάρι φεύγει, προσπαθώ να το προλάβω πριν πάει μέσα στο κομμάτι, ας πούμε, της ακτής, αυτό που γίνεται πλυντήριο, οπότε δεν θα μπορούσα εκ των πραγμάτων να πάω, ας πούμε, για λόγους ασφαλείας για να το πιάσω. Και γενικότερα είναι λίγο έτσι κωμικοτραγικό όλο το σκηνικό, αλλά καταλήγει θετικά για μένα, για μας δηλαδή, για όλους, καταλήγει θετικά και βρίσκομαι στην βάρκα μετά από λίγο, έχοντας στα χέρια μου ένα εντυπωσιακό ψάρι, το οποίο θα το δείτε πάρα πολύ ωραίο. Πάμε όμως να δούμε ξανά το βίντεο. Κλείνοντας αυτό το βίντεο και για να πούμε και αυτό που υποσχεθήκαμε στην αρχή, κάποιες πρακτικές συμβουλές σχετικά με την εποχή, σχετικά με τις συνθήκες και τα ψάρια, θα σας πω ότι καλά θα ήταν γενικότερα να κρατάτε κάποιες σημειώσεις για το πότε, πού και με ποιες συνθήκες, ας πούμε, βρήκατε τα ψάρια, γιατί δεν είναι πάντα όλα τα μέρη ίδια, και κάποιες από τις σημειώσεις που θα πρέπει να κρατάτε, δηλαδή κάποια από τα χαρακτηριστικά που πρέπει να σας ενδιαφέρουν, είναι η θερμοκρασία του νερού, σίγουρα αν υπάρχει θερμοκλινές και σε ποιο βάθος ήταν αυτό τη συγκεκριμένη χρονική εποχή, τι ώρα πιάσατε τα ψάρια, όχι μόνο για το αν είναι, πώς θα το πω, ψάρια τα οποία κυνηγάνε ή όχι, αλλά κυρίως για τις συνθήκες φωτισμού, γιατί το illumination, δηλαδή η φωτεινότητα που υπάρχει υποβρυχίως, είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας, και ιδιαίτερα σε πιο βαθιές ζώνες τα ψάρια μπορεί να περάσετε πάνω από μια περιοχή και να μην υπάρχουν, και μερικές ώρες αργότερα που το φως έχει σηκωθεί, ας πούμε, ψηλότερα και έχει πέσει περισσότερο, διαπερνά δηλαδή περισσότερο φως, ας πούμε, στο συγκεκριμένο βάθος, να δείτε να ζωντανεύει. Πράγμα που είναι ίσως λίγο, θα μπορούσα να πω, όχι παράλογο, αλλά είναι λίγο κόντρα, ας πούμε, σε αυτό που έχουμε συνηθίσει να λέμε, ότι για παράδειγμα οι συναγρίδες είναι το πρωί. Ναι, αλλά οι συναγρίδες, ας πούμε, σε ένα βαθύ κομμάτι θέλουν φως, οπότε θα μπορούσαν να είναι και λίγο πιο μετά. Ή αντίστοιχα, ξέρω εγώ, οι ροφοί που βγαίνουν το μεσημέρι με το φως και καλύτερες συνθήκες κτλ. Όπως και να έχει, συζητάμε θερμοκρασίες, θερμοκλινές και σε ποιο βάθος,
ώρα και σαφώς, όπως είναι ευκόλως εννοούμενο, ο καιρός και η κατεύθυνση που αυτός έχει. Σας εύχομαι καλές βουτιές και θα τα ξαναπούμε σύντομα.